Τη στιγμή, αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, καταλήγω σε ένα λυπηρό για την χώρα μας συμπέρασμα. Είμαστε ακόμα μία φορά ο ευρωπαϊκός ουραγός και στο θέμα των μεταμοσχεύσεων. Επιτρέψτε μου παρακαλώ να διακόψω τον συνάδελφο για να διαφωνήσω μαζί του. Μα στην χώρα μας, αγαπητέ, η δωρεά οργάνωση στον συνάνθρωπο είναι ευρύτατα διαδεδομένη. Είναι μια τακτική, είναι μια στάση ζωής, τολμώ να πω, που έχει υιοθετηθεί από τους περισσότερους συμπατριώτες μας. Τι λέτε, κύριε συνάδελφε, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Και το λέω σε εσάς ειδικά διότι εσείς, σας παρακαλώ, οι αριθμοί, τα στοιχεία μιλούν περί του αντιθέτου. Κακά τα ψέματα, αγαπητέ μου, πρέπει να το παραδεχτούμε. Η χώρα μας έχει μείνει πίσω. Είναι πολύ λίγοι αυτοί που αποφασίζουν να προσφέρουν κάποιο όργανο τους στον συνάνθρωπό τους. Όχι, πιστοδρομικέ μου συνάδελφε, τα στοιχεία μπορεί να λένε ό,τι θέλουν. Κάνετε λάθος! Όχι, δεν κάνω λάθος. Η πρακτική όμως, η καθημερινή ζωή του Έλληνα δείχνει ότι όλοι οι συμπατριώτες μας δίνουν τα όργανα τους οποιαδήποτε στιγμή αυτό χρειαστεί. Λάθος! Όχι καθόλου, και αν δεν με πιστεύετε, κοιτάξτε το παράδειγμα το οποίο έχω να σας δώσω αυτή τη στιγμή. Ορίστε! Θανασάκη! Ακούει! Θανασάκη, παιδί μου, δάνεισέ μου σε παρακαλώ 10.000 δραχμές. Πάρ' τα αρχίδια μου. Είδατε!